κοιτάξει, δυστυχώς έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τις συνδικαλιστικές ηγεσίες, ειδικά της ΓΕΣΕΕ, και του εργατικού κέντρου δηλαδή, που στηρίζει αυτή την πλειοψηφία της Ομοσπονδίας Ελλάδος. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε λοιπόν αυτούς που βάζουν πλάτη απέναντι στις κυβερνητικές πολιτικές όλα αυτά τα χρόνια, μέσα από τον κοινωνικό διάλογο που έχουν επιλέξει, που ευτυχώς οι αγρότες μας το έχουν καταλάβει και δεν συμμετέχουν σε κανένα κοινωνικό διάλογο, γιατί ο κοινωνικός διάλογος σημαίνει συνένεση, σημαίνει συμφωνία σε αυτή την πολιτική. Εμείς λοιπόν το βλέπετε και μόνοι σας, ότι εδώ τη γνώρισαν, γιατί εγώ είχα στείλει και επιστολή στο εργατικό κέντρο που θα δούμε να κομμουνικήσουμε. Λοιπόν, βλέπετε ότι με εντολή του Προέδρου, ούτε καν απόφαση στη διοίκηση, ούτε καν το έχει βάλει στη διοίκηση, δεν έχει συνεδριάσει η διοίκηση για να πάρει αυτή την απόφαση, με εντολή σήμερα στην γραμματεία, στους εργαζόμενους, να κληρωθούν όλες οι πόρτες. Βλέπετε ότι θα το καταλάβαινα αν είχε κάποιες εκλογές, ότι είχε κάποιος άλλος συνέλευση, να πούμε ρε παιδιά ότι σήμερα μην ερχόσαστε, γιατί εδώ βλέπετε ότι δεν υπάρχει κανένας στο κέντρο. Ούτε ο πρόεδρος, ούτε ο γραμματέας, είναι άφαντοι όλοι. Συγγνώμη, ναι.